Λοιπόν, η υπόσχεση που δεν κρατήσαμε είναι να είναι ο κύριος Τραμπ εδώ, αλλά είναι ο κύριος. Γιατί δεν το κρατήσαμε? Πού είναι ο κύριος Τραμπ? Πίσω, εκεί πίσω από τον κύριο Αδαμίδη. Δεν είναι live όμως, δεν είναι live, δεν ξέρω αν θα μιλήσει από εκεί, αλλά ο κύριος Αδαμίδης είναι εδώ, πρόεδρος Γενόπ ΔΕΗ. Και ο Νίκος Υποφάντης επίσης. Τι κρατάει τη σημαία της Γενόπ. Είναι πολύ ωραίο το γραφικό μας, δεν μπορείτε να πείτε κουβέντα. Εσείς του τη γράψατε? Είναι εξαιρετικό. Την ανακοίνωση του Τραμπ, εσείς τη γράψατε? Τον Τραμπ όμως την ανακοίνωση. Δεν ξέρω αν θα προλάβω την πτήση για να το συναντήσουμε. Λοιπόν, έχουν βγει και συνθήματα να ξέρετε. Τι, για πες. Ντόναλντ ΔΕΗ για πάντα μαζί και κάτι τέτοια. Όλα καλοδεχούμενα. Λοιπόν, κύριε Αδαμίδη, σας φωνάξαμε εδώ γιατί βγάλετε μια ανακοίνωση ως Γενόπ που λέει ότι η κλιματική αλλαγή είναι περίπου κατασκεύασμα. Δεν το λέει η Γενόπ, το έχουν πει κατά καιρούς διάφοροι επιστήμονες, όπου εμένουν ακόμη στη θέση τους. Αν σήμερα κανείς γκουγκλάρει στο ζήτημα για την κλιματική αλλαγή, θα δει εκατοντάδες, αν όχι χιλιάδες αναρτήσεις περί ενός μύθου. Εγώ και οι συνάδελφοί μου είμαστε έτσι μέης εκπαίδευσης. Διαβάζουμε αυτά, διαβάζουμε και την άλλη άποψη. Σαφέστατα είμαστε υπέρ του λιγνίτη, δεν το συζητάμε αυτό. Είναι ένα εγχώριο καύσιμο το οποίο δίνει λύσεις, έχει εξελεκτρίσει τη χώρα, έχει δώσει ανάπτυξη, οικονομική ανάπτυξη στη χώρα. Όλες τις χώρες, αλλά κάποια στιγμή σταμάτησε να... Στη δική μας περίπτωση δεν έχει ακόμη ολοκληρωθεί η δράση του λιγνίτη, γιατί θα πρέπει κανείς να απαντήσει τι θα γίνει στην περίπτωση όπου δεν έχουμε ήλιο και δεν έχουμε αέρα. Να θυμίσω πρόσφατα, πριν από 3 μήνες, την ενεργειακή κρίση της χώρας μας, όπου εάν δεν υπήρχαν οι λιγνητικοί σταθμοί θα είχαμε σίγουρα blackout. Και το ερώτημα είναι, γιατί το θέτει πάντα το Συνδικάτο, γιατί στη χώρα μας δεν έχουμε έναν ενεργειακό σχεδιασμό? Και με λιγνητικούς σταθμούς. Δεν έχουμε ζήσει blackout. Γενικευμένο blackout. Το ζήτημα λοιπόν είναι ότι γιατί δεν έχει κατατεθεί ένας ενεργειακός σχεδιασμός μακροχρόνιος από τη χώρα, από όλες τις κυβερνήσεις, να δούμε τελικώς. Να λύσουμε το βασικό τώρα. Και σε ποιο ποσοστό. Η κλιματική αλλαγή είναι κατασκεύασμα? Κατά την ταπεινή μου άποψη, όχι. Προφανώς. Αλλά αυτό το οποίο φαίνεται να δημοσιεύεται συνέχεια όλα αυτά τα χρόνια, με όλες αυτές τις παλινοδίες, θυμίζω ότι το 2001 είχε αποχωρήσει τότε ο Μπούς από το σύμφωνο του Κιώτο. Ναι. Και χρειάστηκαν 15 χρόνια για να ενταχθεί στο Παρίσι ο Ομπάμα και αμέσως μετά να φύγει ο Τραμπ, όταν και η Αμερική και η Κίνα και η Ινδία και ο Καναδάς και η Αυστραλία είναι οι πλέον ρυπογόνες χώρες στον πλανήτη και δεν συμμετείχαν μέχρι τα χθες και δεν έχουν πάρει κανένα απολύτως μέτρο. Το γεγονός ότι τώρα η Κίνα εντάσσεται σε αυτήν την ιστορία είναι παρήγορο και είναι καλοδεχούμενο. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να ρηπαίνουμε όλοι οι υπόλοιποι μαζί? Κάθε άλλο. Όχι. Απλά θα πρέπει να απαντήσουμε για τη χώρα μας το τι ακριβώς πρέπει να γίνει και από πού θα εξαρτάται. Θα έχει ρεύμα και από πού? Ναι, να το συζητήσουμε αυτό. Εγώ θέλω να όμως να λήξουμε. Συγγνώμη, Νίκο. Αν είναι παγκόσμια συνωμοσία, αν το κάνουν τα συμφέροντα που γράψατε στην ανακοίνωσή σας. Και αναρωτήθηκα, γιατί το συζητούσαμε στο ραδιόφωνο πολλή ώρα, πραγματικά αναρωτήθηκα ποια είναι πιο ισχυρά συμφέροντα. Αυτά που είναι υπέρ της κλιματικής, που λένε ότι όντως υπάρχει κλιματική αλλαγή, ή αυτοί που εκπροσωπούν τα ορυκτά καύσιμα? Εγώ αυτό που μπορώ να πω με τα βεβαιότητα ότι είναι σίγουρα σύγκρουση συμφερόντων και οικονομικών συμφερόντων, όπου επιβάλλεται ένας φόρος, τον οποίο τον πληρώνουν οι καταναλωτές ανά τον υφήλιο. Είναι δεδομένο αυτό. Δείτε στη χώρα μας. Έχει ο καταναλωτής, πληρώνει στο λογαριασμό του ρεύματος υπέρ. Πόσα πληρώνουμε το χρόνο ως ΔΕΗ, για να μπορείτε να ρηπαίνετε? Γιατί ο λιγνίτης ρηπαίνει, αυτό πρέπει να το πούμε. Και το πετρέλαιο. Κοντά στα 200 εκατομμύρια ευρώ. Το χρόνο, για να μπορούν οι πετρελαϊκές μονάδες ΔΕΗ και ο λιγνίτης να ρηπαίνει. Ναι, όλες αυτές τις ιστορίες. Γιατί αυτά τα χρήματα δεν κατέληξαν τα προηγούμενα χρόνια σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, σε καλύτερους λιγνητικούς σταθμούς, μη ρηπογόνους, σε καλύτερους σταθμούς μαζούτ στα νησιά μας, μη ρηπογόνους? Γιατί δεν πήγαν εκεί τα χρήματα, κύριε Αδαμίδη? Μου κάνει το ερώτημά σας, κύριε Υποφάντη, μήπως ενισχύει την άποψη τελικά ότι η κλιματική αλλαγή υπάρχει ένα ζήτημα και είναι μύθος? Υπάρχει κλιματική αλλαγή. Ναι, λέω. Άρα συμφωνούμε ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή. Εφόσον λοιπόν υπάρχει. Είναι μύθος ή υπάρχει? Εφόσον λοιπόν υπάρχει, εγώ σας λέω με απόλυτη βεβαιότητα, δεν είμαι ο ικανότερος και δεν είμαι ο ειδικότερος να απαντήσει αυτό. Θεωρώ και εγώ μαζί με τους πολίτες. Είχαμε χθες με τον κύριο Ζερεφό στη θέση που κάθεστε. Ναι. Νομίζω τον παραδέχεστε. Ακαδημαϊκός καθηγητής, δικός μας, Έλληνας δηλαδή. Ούτε παγκόσμια συνωμοσία, ούτε τέτοια πράγματα. Ο οποίος λέει: παιδιά, το νου σας, γιατί δεν αντέχουμε για πολύ καιρό. Ωραία. Αυτό το ακούω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θέλω να πω ότι
διαβάζω εδώ μία έκθεση της Greenpeace, όπου λέει ότι εφόσον κατασκευαστεί η πλέον σύγχρονη μονάδα της χώρας μας, η Πτολεμαΐδα 5, θα ευθύνεται για τον πρόωρο θάνατο 100 ανθρώπων κάθε χρόνο. Εγώ αυτό δεν το δέχομαι. Δεν δέχομαι το ότι οι εργαζόμενοι που δουλεύουν στο λιγνίτη, οι συνάδελφοί μου, είναι εμέσως πλην σαφώς δολοφόνοι. Και θα πολεμήσω με όλες μου τις δυνάμεις να κατασκευαστεί. Οι άνθρωποι που δουλεύουν στο λιγνίτη, για τους ίδιους, αυτό που λέμε. Για τους ίδιους μιλάμε. Όχι, δεν μιλάμε για τους ίδιους. Θα χάσουν τη ζωή τους 100 άλλοι. Όχι, μιλάει για 100 άλλους. Μιλάει πρώτα απ' όλα για τους ίδιους. Όχι, μιλάει για 100 άλλους. Οι ίδιοι άνθρωποι που δουλεύουν στο λιγνίτη, στη ΔΕΗ, συναδελφοί σας, αντιμετωπίζουν προβλήματα. Προφανώς. Άρα υπάρχει μια διαδικασία την οποία δεν μπορεί κανείς να την αρνηθεί. Ότι ο λιγνίτης είναι μια δύσκολη δραστηριότητα, προφανώς ρυπογόνα. Ωστόσο έχουν τεχνολογίες σήμερα οι οποίες έχουν βελτιώσει όλη αυτή την καύση του λιγνίτη. Τα ευρωπαϊκά στάνταρς που είναι και τα πιο, θα έλεγε κανείς, αυστηρά σε ό,τι αφορά την καύση του λιγνίτη είναι τέτοια όπου η ΔΕΗ και κάθε εταιρεία που πάει να κατασκευάσει μία μονάδα είναι υποχρεωμένη να πάρει τέτοιου είδους τεχνολογίες, και φτάνουμε σε σημείο να συζητάμε για την ενεργειακή αυτάρκεια της χώρας μας και για τα συμφέροντα της χώρας μας. Ό,τι έχει καταναλωθεί από λιγνίτη, προφανώς το έχει γλιτώσει η χώρα από πετρέλαιο. Και το πρόβλημα πρέπει να απαντηθεί σήμερα, γιατί ο κύριος Τραμπ ή ο κύριος Μπούς παλαιότερα αποχώρησαν από αυτή τη συνθήκη, γιατί δεν συνέφερε τη χώρα τους και την οικονομία της χώρας τους. Να το πάμε στο μεσοδιάστημα. Ναι. Ο Ομπάμα γιατί συμμετείχε? Ο Ομπάμα προφανώς. Γιατί μου λέτε για τον Μπούς και τον Τραμπ, αλλά πριν συμμετείχε ο Ομπάμα. Και τώρα στην Αμερική έρχεται ο Bloomberg να καλύψει τα λεφτά που πρέπει να δώσει ο Τραμπ. συνεχίσει. Ναι, λέω προφανώς ο Ομπάμα συμμετείχε εκεί, γιατί είναι μια υπόθεση όλων των πολιτών του πλανήτη να βελτιώσουν τις συνθήκες για το περιβάλλον. Να σας το πω αλλιώς. ΔΕΗ χωρίς λιγνίτη δεν μπορεί να υπάρξει. ΔΕΗ χωρίς λιγνίτη θεωρώ ότι δεν μπορεί να υπάρξει. Διότι αυτή την ώρα. Και γι' αυτό παλεύετε. Αυτή την ώρα η ΔΕΗ. Αλλά με καθαρό λιγνίτη μπορεί να υπάρξει. Ακριβώς αυτό είναι το ζήτημα. Γι' αυτό λέμε και εμείς ότι η Πτολεμαΐδα, μόλις τώρα αυτό που είπε ο κ. Υποφάντης, κατασκευάζονται, και ο νόμος που υπάρχει στη χώρα μας είναι για αντικατάσταση παλαιών ρυπογόνων μονάδων. Πριν από 7 χρόνια στη χώρα υπήρχαν 22 λιγνητικές μονάδες, σήμερα υπάρχουν 13. Και σε 2 χρόνια θα τεθούν εκτός λειτουργίας άλλες 6. Άρα είναι βέβαιο το ότι βαίνουμε σε μια περίοδο η οποία ονομάζεται κατά την μεταλιγνητική. Μετά από όλο αυτό το θόρυβο που πραγματικά έχουν δίκιο σας κατηγορούν ότι ταυτίζεται με τις απόψεις του Τραμπ. Ανακαλέστε το δελτίο τύπου, γιατί και από τη ΔΕΗ είναι μέχρι εδώ με την ανακοίνωση τη δική σας. Κοιτάξτε, εγώ. Είστε εργαζόμενοι της ΔΕΗ, πρέπει να μιλάτε για καθαρές πηγές ενέργειας, πρέπει να μιλάτε για καθαρή αξιοποίηση του λιγνίτη και των πετρελαϊκών μονάδων. Όχι, δεν κάνετε αυτό. Όταν δεν αποδέχεστε την κλιματική αλλαγή, δεν κάνετε αυτό, κύριε Αδαμίδη. Η καθαρή αξιοποίηση του λιγνίτη είναι μια υπόθεση που πρώτα και απ' όλα οι εργαζόμενοι τη βιώνουν. Και υπάρχει κλιματική αλλαγή, δεν υπάρχει σύμφωνα με τον εργαζόμενο της ΔΕΗ. Ρυπαίνεται ή δεν ρυπαίνει η ΔΕΗ? Προφανώς και ρυπαίνει. Προφανώς και ρυπαίνει. Δεν συμμετάσχετε και εσείς στην κλιματική αλλαγή. Ωστόσο, υπάρχουν τεχνολογίες καύσης οι οποίες βοηθούν στο να συνεχίζει να υπάρχει λιγνητική δραστηριότητα. Μάλιστα. Γιατί υπάρχει άλλη άποψη που λένε να απεξαρτηθούμε πλήρως από το λιγνίτη. Η ανακοίνωση που βγάλατε ήταν υπερβολική ή όχι, τώρα που τη βλέπετε μετά από 2 μέρες? Μπορεί να θεωρεί κανείς υπερβολική. Εγώ θεωρώ ότι είναι υπερβολικός ο θόρυβος που έγινε γύρω από την ανακοίνωση. Θα την ανακαλέσετε? Όχι, βεβαίως. Αυτό που εγώ πρέπει να πω είναι πριν από 2 εβδομάδες. Και συμφωνώ απόλυτα με την θέση του Προέδρου της εταιρείας. Δίνοντας σε μια συνέντευξη, μίλησε για κατασκευή νέων μονάδων αντιρρυπαντικής τεχνολογίας. Αυτό σε σχέση με το τι θέλει η χώρα, ενδεχομένως να μην είναι αποδεκτό. Και αν πάμε να δούμε ότι το τι θα έλεγε η Greenpeace για αυτές τις 2 μονάδες. Τις 20 ημέρες του χρόνου, νύχτες μάλλον, που δεν έχεις φωτοβολταϊκή ενέργεια και έχεις και άπνοια, δεν παράγουν οι ανεμογεννήτριες. Τι θα κάνει η χώρα, ποιο καύσιμο πρέπει να χρησιμοποιεί? Δώστε μας μια απάντηση. Κατά την ταπεινή μας... Πείτε ότι δεν έχουμε τις ρυπογόνες μονάδες, λιγνίτη και πετρελαίου. Τι πρέπει να καίει? Κατά την ταπεινή μας άποψη πρέπει να κλαίει το καύσιμο βάσης που είναι το εθνικό καύσιμο ο λιγνίτης, γιατί ό,τι άλλο είναι θα είναι εξαρτώμενο και θα είναι εισαγόμενο. Είτε φυσικό αέριο, γιατί όλοι γνωρίζουν, μέχρι που να απεξαρτηθεί πλήρως η ανθρωπότητα από τα στερεά καύσιμα και να έχουμε μόνο ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, θα πρέπει να υπάρχουν μονάδες βάσης όπου εκείνες τις ώρες
του χρόνου και τις ημέρες, όπως ήταν το προηγούμενο χρονικό διάστημα που σας είπα, δεν έχεις ούτε ήλιο ούτε αέρα, θα πρέπει η χώρα να έχει ενέργεια. Μπορεί και αυτή όμως, κυρία Αδαμίδη, την να ενέργεια. είναι και φθηνότερο, ακόμη Ναι. και αν είναι εισαγόμενο όπως λέτε, και κυρίως δεν θα είναι ρηπογόνο. Ναι, αλλά κοιτάξτε να δείτε τώρα τι μου δίνεται έτσι μία πάσα. Μιλάμε για μία κλιματική αλλαγή, μιλάμε για το περιβάλλον. Όταν σε μία χώρα υπάρχουν εκατοντάδες ανεξέλεκτες χωματερές και έχουν ευαισθητοποιηθεί οι πάντες. Είναι το ίδιο. Η ίδια μεγέθη είναι. Και εγώ θα σας έλεγα ότι κατά την άποψή μου είναι και χειρότερο. Την έχουν πέσει στη Γενόπ και στην ανακοίνωση αυτή, όταν γύρω από τη χώρα μας δραστηριοποιούνται πυρηνικά εργοστάσια, όταν τα λιγνητικά εργοστάσια της Φύρομ δουλεύουν και παράγουν ενέργεια και τη στέλνουν στη χώρα μας λιγνητική, χωρίς να τους ενδιαφέρει αν ρηπαίνουν ή δεν ρηπαίνουν. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος στη χώρα του είναι σε αυτήν τη δύσκολη περίοδο. Αυτό είναι και που μας διαχωρίζει όμως από τα κράτη που λέτε. Ναι, αλλά σε αυτήν τη δύσκολη περίοδο Δηλαδή, μην κάνουμε θα συγκρίσεις πρέπει με τα να Σκόπια. αξιοποιεί. Δεν είναι τιμητικό για μας. Ούτε άλλο μπορεί. Προφανώς. Αλλά κοιτάξτε να δείτε. Δεν μπορεί εμείς να δεχόμαστε να αποσύρουμε τις λιγνητικές μας μονάδες και να θεωρήσουμε βάση μονάδες φυσικού αερίου που είναι εισαγόμενες. Το ζήτημα λοιπόν στη χώρα είναι αυτό. Θέλουμε και σε ποιο ποσοστό το λιγνίτη. Γιατί σας είπα, έτσι κι αλλιώς ο λιγνίτης βαίνει προς απόσυρση. Βαίνει προς κλείσιμο. Τι θα γίνει όμως. Άρα βαίνει προς κλείσιμο και η ΔΕΗ. Κοιτάξτε να δείτε, η ΔΕΗ προφανώς και θα έχει να αντιμετωπίσει στη νέα περίοδο, με δεδομένο το ότι οι λιγνητικές μονάδες, κάποιες λιγνητικές μονάδες αποσύρονται, αυτές κατά την ταπεινή μου άποψη πρέπει να αντικατασταθούν με σύγχρονες τεχνολογίες καύσης. Εάν η ΔΕΗ έχει στο σχεδιασμό της να μην τις αντικαταστήσει, αυτό είναι ένα ζήτημα που θα το δούμε. Εγώ πάντως γνωρίζω ότι η ΔΕΗ στο σχεδιασμό της έχει ο λιγνίτης να συμμετέχει σε ποσοστό 30% στις. Να συνενωθεί δηλαδή. Και για να κλείσουμε. Το Τραμπ όχι, δεν θα το δει. Δεν θα το δείτε. Δεν υπάρχει. Θα το δείτε ή όχι? Καταρχήν δεν έχουμε καμία σχέση και πολιτικά με Ποιος αυτό. Αδαμίδης, όχι ο Τραμπ. Για να κλείσουμε κιόλας, δεν υπάρχει θέμα μισθοδοσίας, έτσι. Αυτό που έχετε βάλει. Έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα τώρα, δεν υπάρχει, γιατί τρέχουν όλες οι διαδικασίες εκείνες. Θα πληρωθεί η ΔΕΗ από την πώληση του ΑΔΜΙΕ. Έχει καταφέρει μετά από μεγάλες προσπάθειες της διοίκησης να έχουμε και την ανατροφοδότηση των δανείων. Το πρόβλημα θα αρχίσει να υπάρχει στην εταιρεία για το 2018, που εκεί τρέχουν μεγαλύτερες υποχρεώσεις. Σε κάθε περίπτωση, για να το κλείνουμε. Με την πώληση του ΑΔΜΙΕ όλα καλά βλέπω. Δεν θεωρώ- κάνατε καμία επανάσταση. Όχι, κάναμε, αλλά δεν πέρασε η δική μας απόφαση. Η ΔΕΗ πωλείται ολόκληρη. Εδώ Πολιτήριο έχει έχουμε βάλει η ζητήματα κυβέρνηση. χοντρά. Πάντως, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να ταυτιστεί η Γενόπ με τον Τραμπ. Θα πρέπει να απαντήσουν όλοι. θα το δούμε. Όλοι θα πρέπει να απαντήσουν και ποιες είναι οι κυρώσεις απέναντι στον Τραμπ, ο οποίος αδιαφορεί μαζί με όλους τους άλλους ρηπαντές για το περιβάλλον. Και βεβαίως. Αφού καλώς δεν είπατε ότι η Τώρα θέση. το βάζετε πιο ωραία. Καθίστε, θα την ανακαλέσετε. Το ερώτημα είναι αυτό. Εάν διαβάσει Δεν βρίσκω κανείς. τώρα. Κύριε Κοφάτη, Ο συνδικαλιστής έχει κερδίσει τώρα. έτσι δεν εάν είναι? διαβάσει κανείς την κανονικά. ανακοίνωση ολόκληρη, θα δει ότι μπαίνουν δύο ερωτήματα. Όμως αυτό το ζήτημα δεν αναδεικνύεται. Ήταν πολύ εύκολο, μιας και το Σαββατοκύριακο δεν είχαμε σημαντικές Πώς δεν ειδήσεις, να μιλήσουμε, να πούμε, ξέρω εγώ, για την ταύτιση της Γενόπ με τον Τραμπ. Μακριά από εμάς. Εμείς είμαστε υπέρ του λιγνίτη, Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. υπέρ της καθαρής επιμένετε και στην λειτουργίας ανακοίνωση που με βγήκε. τον λιγνίτη. Έτσι. Η ανακοίνωση πρέπει να απαντήσουν αυτοί οι ειδικότεροι, όχι εμείς. Και δεν έχετε Να είστε χρόνο καλά, κύριε να σας Αδαμίδη. συναντήσει. Νίκο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο. καλά, Σύνδεση καλά. με τη Βάνα Κουτρου.